Στις 26 Ιανουαρίου του 2024, κατά τις 8 το πρωί, στα Καμένα Βούρλα, η κυρία Βασιλική, δασκάλα στο δημοτικό, και ένας σκύλος στέκονταν στην παραλία. Εν τω μεταξύ, σε έναν πλανήτη 8,7 έτη φωτός μακριά, ένα αγόρι που λεγόταν Έιντεν, με το πανίσχυρο τηλεσκόπιό του, παρατηρούσε με μεγάλο ενδιαφέρον. Ο Έιντεν μόλις είχε πάρει την άδεια οδήγησης υπτάμενου δίσκου, αφού πια είχε κλείσει τα 13. Ο Έιντεν ήταν πολύ περίεργος και ήθελε συνέχεια να μαθαίνει για τον κόσμο γύρω του, τη φύση και για το σύμπαν. Αλλά το μέρος που κυρίως κρατούσε μαγνητισμένο το ενδιαφέρον του ήταν ένας μυστήριος πλανήτης που λεγότανε Γη από τους κατοίκους του. Ένα μέρος γεμάτο ποικιλία αλλά και εκπλήξεις. Η απίστευτη θάλασσα, ο ήλιος, τα σύννεφα που συνέχεια μεταβάλλουν τα σχήματα, η χρυσή άμμος, ο γαλάζιος ουρανός, τα λιβάδια, τα δέντρα, τα λουλούδια, τα βουνά, οι λίμνες, τα ποτάμια, τα τροπικά δάση με τους μυριάδες κατοίκους τους. Αλλά κυρίως οι άνθρωποι, αυτά τα παράξενα, αντιφατικά πλάσματα. Επιθυμούσε να τους συναντήσει, να τους μιλήσει, να τους κατανοήσει, να παίξει και να χαρεί, να γίνει φίλος μαζί τους. Τελικά πήρε την απόφαση να ξεκινήσει το μεγάλο και πιθανότατα επικίνδυνο ταξίδι του, να γίνει ο επισκέπτης. Ο επισκέπτης. Στο Δημοτικό Σχολείο Καμένων Βούρλων όλα φαίνονταν κανονικά εκείνη την Παρασκευή 26 Ιανουαρίου του 2024. Ο καιρός ήταν τέλειος και όλες οι τάξεις εκτός από το ε2 είχαν ξεκινήσει για έναν περίπατο στην παραλία. Οι μαθητές της ε2 με την δασκάλα τους, την κυρία Βασιλική, θα ακολουθούσαν σε λίγο όταν ολοκλήρωναν ένα πείραμα στην φυσική. Κατά τη διάρκεια του πειράματος άρχισε να ακούγεται απ' έξω ένας παράξενος θόρυβος που γινόταν όλο και πιο δυνατός. Το σχολείο ταρακουνήθηκε σαν να γινόταν σεισμός. Τα παιδιά μαζί με τη δασκάλα τους έτρεξαν έξω να δουν τι συμβαίνει. Είδαν έκπληκτοι ένα εκτυφλωτικό φως μέσα από το οποίο βγήκε μια παράξενη σκάλα. Από τη σκάλα κατέβηκε κάποιος που φορούσε μια κάτασπρη διαστημική φόρμα. Έβγαλε το κράνος και είδαν ότι ήταν ένα παιδί περίπου στην ηλικία τους. Τα μαλλιά του όμως ήταν πορτοκαλί και το πρόσωπό του γαλαζοπό. Γεια σας παιδιά! Άκουσαν έκπλητη να τους λέει στα ελληνικά. Με λένε Έιντεν και θα ήθελα τη βοήθειά σας. Σκοπός ταξιδιού μου είναι να σε γνωρίσω. Στη διαδρομή μου όμως, καθώς ερχόμουν από τη Γεωργία περνώντας πάνω από το Άφκασο, έπαθα σοβαρή βλάβη. Παραλίγο να πέσω στη Μαύρη Θάλασσα. Από πού είσαι, έρχεσαν ειρήνη ή έχεις κακό σκοπό? Είμαι από ένα πλανήτη κοντά στο Σύριο, στον αστερισμό του Κοινός, απέχει 8,7 έτη φωτός από τη Γη.
Έρχομαι σαν φίλος. Θέλω να εξερευνήσω τον κόσμο. Τι ζημιά έχεις πάθει? Δεν ξέρω ακριβώς. Θα επενεργοποιήσω τη λειτουργία ορατότητας να το δούμε όλοι μαζί. Τότε ο Έιντεν είπε κάποια παράξενα λόγια στα Συριανά και μπροστά στα έκπλητα μάτια τους εμφανίζεται το διαστημόπλιο να αιωρείται 3 μέτρα πάνω από το πράβλιο. Ο Έιντεν, τα παιδιά και η κυρία Βασιλική σκαρφαλώνουν και εξερευνούν μέσα και έξω το διαστημόπλιο. Ανακαλύπτουν κομμένα καλώδια. Βλέπουν επίσης ότι η επιφάνεια των solar panels είναι εντελώς καλυμμένη με κοσμική σκόνη και μούχλα. «Ο πατέρας μου θα με σκοτώσει», είπε ο Έιντεν. Μη φοβάσαι, θα το φτιάξουμε μαζί. Τα παιδιά και η κυρία έτρεξαν στην αποθήκη του σχολείου και έφεραν άζαξ, πανιά, πένσα και μονοτική ταινία. Δούλεψαν εντατικά και σε λίγη ώρα το διαστημόπλιο ήταν έτοιμο. Τώρα ο Έιντεν και τα παιδιά μπορούσαν να περάσουν μαζί χρόνο. Ολόκληρο το Σαββατοκύριακο! Ένα σκούφο και ρούχα για να περνάει απαρατήρητος. Έπαιξαν κυνηγητό, μπάσκετ, βόλεϊ, ποδόσφαιρο και τυφλόβητα. Ο Έιντεν για πρώτη φορά στη ζωή του έκανε μπάνιο στη θάλασσα αλλά και στα ιαματικά λουτρά. Έφαγαν μπιτόγυρο με τζατζίκι και πατάτες τηγανιτές, μουσακά και παστίτσιο. Τον ξενάγησαν σε όλη την πόλη. Στην εκκλησία, στο Λούνα Πάρκ, στην παιδική χαρά, στο 5στερα ξενοδοχείο Γαλήνη, στα στοιχειωμένα, ερειπωμένα ξενοδοχεία Ράδιο και Τρόλιο. Έφαγαν παγωτό, λουκουμάδες και διάφορα άλλα γλυκά. Το βράδυ μαζεύτηκαν όλοι στο σπίτι ενός από τα παιδιά. Έπαιξαν διάφορα επιτραπέζια. Τραγούδισαν, χόρεψαν και είδαν ταινίες ως τα χαράματα, τρώγοντας popcorn και άλλα snacks. Το τελευταίο βράδυ ανέβηκαν όλοι στο διαστημόπλιο για μια σύντομη αλλά συναρπαστική πτήση. Τη Δευτέρα το πρωί ήρθε η ώρα της αναχώρησης. Μόλις χτύπησε το κουδούνι για μέσα, όλα τα παιδιά του Ε2 με την κυρία Βασιλική και τον Έιντεν βγήκαν στο προάβλιο. Αγκαλιάστηκαν και του έδωσαν τα περάκια με παστίτσιο και μουσακά για τον δρόμο. Εμφανίστηκε η σκάλα. Ο Έιντεν τους αποχαιρέτησε μια τελευταία φορά. Η σκάλα χάθηκε και το σκάφος απογειώθηκε μέσα σε μια εκπληκτική λάμψη προς νέες περιπέτειες. Ένα παιδί της πρώτης που είχε αργήσει και είδε τη λάμψη το έλεγε μετά σε όλους, αλλά κανείς ποτέ δεν τον πίστεψε. Μέσα στο διαστημόπλοιό του, ο Έιντεν κοίταξε χαμογελαστός τον ηλεκτρονικό του πάπυρο, όπου οι λέξεις Εφευρετικότητα, συνεργασία, φιλοξενία, χαρά, αγάπη είχαν σχηματιστεί.
επισκέπτης είναι ένα βιβλίο που γράφτηκε με πολλή έμπνευση και ενθουσιασμό από τους μαθητές και μαθήτριες της 5ης τάξης του Δημοτικού Σχολείου Καμένων Βούρλων. Η αφορμή μας δόθηκε από το πρόγραμμα e-twinning Everywhere with Our Values και ειδικότερα από μια ιδέα της εξαιρετικής συνεργάτηδάς μας, Χάτζερ Μαχντή, καθηγήτριας πληροφορικής στο Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας στην Τινησία. Η εισαγωγή, η επιμέλεια, η εικονογράφηση, ο συντονισμός και το editing έγιναν με πολύ κέφι από την Βασιλική Παπά. Καμένα Βούρλα 2024.